Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η κατάπτυστη τροπολογία που φέρνει η κυβέρνηση για την επίσπευση των διαδικασιών ιδιωτικοποίησης της ΛΑΡΚΟ, της ΔΕΠΑ υποδομών και την προσαρμογή του διαχειριστή ελληνικού δικτύου διανομής ηλεκτρικού ρεύματος, ηλεκτρικής ενέργειας, στις ανάγκες των επιχειρήσεων των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας για υψηλότερη κερδοφορία, υλοποιεί προηγούμενους αντιλαϊκούς νόμους που φέρουν την υπογραφή των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Φέρουν τη σφραγίδα της στρατηγικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την απελευθέρωση της ενέργειας και του ορυκτού πλούτου της χώρας. Το βασικό κριτήριο της τροπολογίας, όπως και των άλλων κυβερνητικών μέτρων, είναι πώς θα υπηρετήσει πιο αποτελεσματικά τις ανάγκες, την κερδοφορία εγχώριων ή ξένων μονοπωλιακών ομίλων. Στις συνθήκες της βαθιάς καπιταλιστικής κρίσης, καταπαντώντας τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, ειδικά για τη ΛΑΡΚΟ, θέλουμε να τοποθετηθούμε. Η κυβέρνηση αξιοποίησε το καθεστώς της ειδικής διαχείρισης που επέβαλε και σήμερα ρυθμίζει ζητήματα της διεξαγωγής των διαγωνισμών για την πώληση του εργοστασίου της ΛΑΡΚΟ στη Λάριμνα και των μεταλλείων στην Εύβοια, στη Βιωτία, στην Καστοριά, μέσα στα πλαίσια της τελευταίας φάσης ενός πολύ επικίνδυνου σχεδιασμού. Από το 2014 και με τη στήριξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κύριε Υπουργέ, τέθηκε το ψεύτικο δίλημα ιδιωτικοποίηση ή κλείσιμο της ΛΑΡΚΟ. Και οι εργάτες αντιστάθηκαν και απέτρεψαν με τον αγώνα τους αυτά τα αντεργατικά σχέδια. Το Φλεβάρι του 2020, με τον νόμο που ψηφίσατε, που ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, ανοίξατε το λάκκο και προσπαθείτε να ρίξετε μέσα τους εργάτες και τα δικαιώματά τους. Να ιδιωτικοποιήσετε ή να κλείσετε τη ΛΑΡΚΟ και οι εργαζόμενοι αντιστέκονται και πάλι. Οι εργάτες που εσείς οικοφαντείτε και τους δείχνετε το δρόμο της ανεργίας έχουν θρηνήσει, κύριοι της Νέας Δημοκρατίας και των άλλων κομμάτων που κυβέρνησαν, 80 νεκρούς, θύματα της καπιταλιστικής βαρβαρότητας. Έχουν φτύσει αίμα τόσα χρόνια και διεκδικούν το δίκαιο τους, συνεχίζοντας με υπερηφάνεια για 8 μήνες ένα σκληρό αγώνα που έχει ήδη καταγραφεί στην ιστορία του εργατικού κινήματος. Έχουν κατακτήσει την αλληλεγγύη της εργατικής τάξης και μαζί τους είναι ο λαός της Στερεάς, της Εύβοιας, της Καστοριάς, της Κοζάνης, περιοχών που θα πλήξει ιδιαίτερα το αντεργατικό κυβερνητικό σχέδιο. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αξιοποιεί σήμερα τον αρνητικό συσχετισμό δύναμης στη Βουλή και ψηφίζει τερατουργήματα, όπως και οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Αλλά η πολιτική σας, κύριε Χατζηδάκη, κύριε της κυβέρνησης, δεν πρόκειται να νομιμοποιηθεί στη συνείδηση των εργαζομένων. Θα καταγραφεί ως ένας ένοχος, ενός ακόμα εγκλήματος κατά 1.200 και πάνω εργατικών οικογενειών για την αύξηση της ανεργίας και της φτώχειας αυτές τις περιοχές. Η κυβέρνηση στην αιτιολογική έκθεση της τροπολογίας προσπαθεί να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα. Προσπαθεί να δικαιολογήσει την ιδιωτικοποίηση ή το κλείσιμο της ΛΑΡΚΟ, αναμασώντας τους χρεοκοπημένους ισχυρισμούς περί υπερχρέωσης της επιχείρησης, καλύπτοντας τις ευθύνες των κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας, του ΠΑΣΟ και του ΣΥΡΙΖΑ, τόσο για την αύξηση της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος και τα χρέη που εμφανίζει η επιχείρηση στη ΔΕΗ,
όσο για τα διαφυγόντα κέρδη και το λεγόμενο πρόστιμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καμιά κυβέρνηση δεν έδωσε απάντηση γιατί δεν αξιοποιήθηκε το χρώμιο και το σιδηρονικέλιο για την παραγωγή ανοξείδου του χάλιβα που μέχρι σήμερα εισάγεται. Κρύβεται ότι μεθοδικά όλοι σας απαξιώσατε τη Λάρκο και αυτό χρησιμοποιείται σήμερα για την προώθηση των αντεργατικών σχεδίων. Δώσατε δεκάδες δισεκατομμύρια στους μεγάλους οικονομικούς ομίλους. Διαφημίζετε τα δισεκατομμύρια του λεγόμενου Ταμείου Ανάπτυξης και καταδικάσατε τη Λάρκο σε οικονομική ασφυξία. Τη Λάρκο, που κύριος μέτοχος είναι το κράτος και μέτοχη η ΔΕΗ και η Εθνική Τράπεζα και θα μπορούσε να χρηματοδοτηθεί και να συνεχιστεί η λειτουργία της, να εξασφαλιστούν οι θέσεις εργασίας και τα δικαιώματα των εργαζομένων. Η δυνατότητα υπάρχει, αλλά εσείς κάνατε τις επιλογές σας για να υπηρετήσετε τα συμφέροντα των μεγάλων οικονομικών ομίλων, να πουλήσετε το εργοστάσιο στη Λάριμνα, τα μεταλλεία στην Εύβοια, τη Βιωτία, τα Σέρβια, να πουλήσετε τον ορυκτό πλούτο, να απολύσετε και να πετάξετε στο δρόμο πάνω από 1.200 εργαζόμενους. Γι' αυτό ετοιμάζετε, κύριοι της κυβέρνησης, τα δολώματα του λεγόμενου κοινωνικού πακέτου και χρησιμοποιείτε κάθε βρώμικο μέσο για να χτυπήσετε την ενότητα των εργαζομένων. Το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας στέκεται αποφασιστικά στο πλευρό των εργατών και των οικογενειών τους για τη διασφάλιση όλων των θέσεων εργασίας και των δικαιωμάτων που κατέκτησαν με αγώνες και θυσίες. Και το Σάββατο θα είμαστε στη Λάριμνα, στην απεργία, στη μεγάλη κινητοποίηση μαζί με χιλιάδες εργάτες, με το λαό της περιοχής. Οι εξελίξεις στην ενέργεια, στη Λάρκο, σε κάθε κλάδο αποτελούν βάση για ουσιαστικά συμπεράσματα. Αναδεικνύουν την αναγκαιότητα να καταδικαστεί μαζικά από την εργατική τάξη η αντιλαϊκή πολιτική όλων των αστικών κυβερνήσεων που δουλεύουν διαχρονικά για τα συμφέροντα των μονοπωλίων, να δυναμώσει η πάλη ενάντια στο κεφάλαιο και την εξουσία του και να διεκδικήσουν οι πολλοί, η εργατική τάξη και τα λαϊκά στρώματα, την εξουσία. Την εξουσία για να γίνει ο ενεργειακός, ο ορυχτός πλούτος, όλα τα οικονομικά εργαλεία, δική τους κοινωνική περιουσία, να αναπτυχθεί με κεντρικό σχεδιασμό, με κριτήριο τις λαϊκές ανάγκες και όχι τα κέρδη των λίγων, όπου η Λάρκο θα έχει τη δική της στρατηγική θέση. Σας ευχαριστούμε.